Παιδιά, να σου πω λίγο μισό λεπτό. Μιλάτε ελληνικά? Ναι, ναι. Ωραία. Ήθελα να σου πω, επειδή σπουδάζω ιατρική και τώρα τελειώνω και κάνουμε μια επιστημονική έρευνα, ήθελα να σε ρωτήσω αν μπορώ να δω λίγο το πουλί σου, γιατί κάνουμε μια σχετική έρευνα. Ωραία, μπορείς να μου το βγάλεις? Τελείς. Να, Έλα. βγάλ' το. Κάνουμε... Όχι, είναι μια έρευνα που κάνουμε σχετικά για να δούμε, ξέρεις, το μήκος πόσο είναι σε μέσο όρο. 23-24. Τόσο πολύ? Αλήθεια? Κάνε φορά. Ξέρεις τι, και εμένα μου συμβαίνει, γιατί όταν ανεβάζω, ξέρω εγώ, για φωτογραφία εξώφυλλο στο Facebook το πούτσο μου λέει Your file is too large, κατάλαβες? Ναι. Και δεν με αφήνει να το ανεβάσω, κατάλαβες? Ναι. Ωραία. Θα θες να πάμε να το βγάλω μια φωτογραφία? Ωραία. Να ανεβάσεις και στο Facebook. Εμένα είναι too large. Εσένα δεν θα το πει αυτό. Κατάλαβες, επειδή θα είναι πιο μικρό. Πλάκα σου κάνω, πλάκα σου κάνω. Με ξέρεις? Ναι, σε γνωρίζω. Ωραία, τραβάμε βίντεο, δεν σε πειράζει, έτσι? Όχι. Ωραία, είσαι ωραίος. Ωραία, μισό λεπτάκι. Σου στέλνω έτοιμα φιλίας, να το δεχτείς φυσικά. Φυσικά. Για να πάμε παραλία να δείξουμε εγώ τους κοιλιακούς μου που δεν έχω και εσύ την κολάρα σου που δεν έχεις. Εντάξει, τα λέμε. Παρεπτόντως, κάνω ένα comment trolling για το κανάλι μου του YouTube και λέω αυτό που μου λένε στα σχόλια. Ναι, δεν σου πειράζει να είσαι στο βίντεο, έτσι? Ή να θολώ στα πρόσωπά σας? Τώρα το είδες. Εν τω μεταξύ, νόμιζα ότι το είχατε δει ρε τόση ώρα. Θέλω να κλάψω. Όχι, μην κλάψεις. Κάτι άλλο. Ξέρεις τι είναι το πιο ωραίο πράγμα πάνω σου? Το χέρι σου. Το χέρι μου. Με πιάνεις. Γιατί είναι? Εσύ έχεις τύχει να πέσει πάνω σε κάποιον εδώ? Εντάξει, γιατί θα συνηθίσεις αυτά. Παρεπτόντως είσαι σαν τον ήλιο. Δεν βλέπεσαι. Έλα, πλάκα σου κάνω. Τελικά θα μου πεις που μπορώ να βρω το Viagra. Δεν ξέρω. Άντε ρε παιδιά, δεν έχετε ξαναέρθει εδώ πέρα? Κάτι να στα διάσημα, σε παρακαλώ. Τα έχετε? Όχι. Ήθελα να σε ρωτήσω γιατί ξέρεις τι. Ιου, δεν σ' αρέσει? Καλή είναι, ωραία, εντάξει. Ναι, είναι υπερβολικά πολύ για σένα. Ναι, ισχύει. Θα μπω μαζί σας. Είναι πολύ επίγον, πραγματικά δεν μπορώ. Πρέπει να πάω γρήγορα. Έχω πάθει ρήξη γι' αυτό. Ναι. Ρήξη στο τέλος του τούνελ. Ταμπών, έχεις? Δεν έχεις? Δεν έχεις περίοδο? Αμότο. Να σου πω κάτι. Ξέρεις τι μ' αρέσει πολύ πάνω σου? Το χέρι μου. Αστείο. Όλα τα υπόλοιπα δεν κάνουνε. Αλήθεια. Γιατί είσαι σαν τον ήλιο. Δεν βλέπεσαι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Να σου πω ένα αστείο. Είσαι όμορφος. Γέλασες καθόλου? Γιατί? Ξέρεις τι, πλάκα σου κάνω. Ουσιαστικά κάνω βίντεο για το YouTube και λέω αυτό που μου λένε στα σχόλια. Και αυτό ήταν ένα σχόλιο και καλά πες ένα αστείο. Δεν σε πειράζει, έτσι? Εκείνο ο φίλος μου τραβάει. Ωραία, σε ευχαριστώ. Κορίτσια, άκου αυτό για σένα. Εγώ σου Σάμι, εσύ Μέλη, έλα να ενωθούμε και να κάνουμε παστέλι. Ξεκαρδίστηκα. Δεν σ' αρέσει τα παστέλια? Όχι, μας αρέσει το Star Trek. Ποιο δεν σ' αρέσει? Το Star Trek. Μέχρι τη στιγμή που θα πας στην Ακαδημία, έλα αυτά. Τι είναι αυτό? Πήγαινε, πες το δείξε. Το είδατε? Μισό λεπτάκι. Καλή ταινία ήτανε? Άμα δεν έχεις δει τις προηγούμενες, δεν μπορείς να πας να μου. Πήγα να σε ρωτήσω κάτι, έτσι από περιέργεια. Από το 1 ως το 10, ποιο είναι το αγαπημένο σας χρώμα της αλφαβήτου? Από το 1 ως το 10, ποιο είναι το αγαπημένο σου χρώμα της αλφαβήτου? Το αγαπημένο χρώμα της αλφαβήτου. Ναι, από το 1 στο 10. Η αλφαβήτου έχει χρώματα. Ρε, σου λέω, από το 1 στο 10, ποιο είναι το αγαπημένο σου χρώμα της αλφαβήτου? Δεν έχεις αγαπημένο χρώμα? Της αλφαβήτου. Ναι. Όχι. Δεν έχεις? Όχι. Αχ, πού ζεις? Ρε μάγκες, να σε ρωτήσω κάτι, μια ερώτηση. Να γαμάς ή να πηδάς? Ιδού η απορία. Πες μου ρε. Τι από τα δύο να κάνω? Βασικά, ξέρεις τι? Σας τρολάρω, κάνω βίντεο για το YouTube και λέω τα σχόλια που μου λένε. Δεν πειράζει να είσαι στο βίντεο, έτσι? Να σου πω κορίτσια, μια ερώτηση. Κυνηγάτε Pokemon? Πάντως αν κυνηγάτε, έχω ένα Pokemon στο βρακί μου αν σας ενδιαφέρει. Το Pikachu συγκεκριμένα. Θέλετε?
Ενώ να το πιάσετε, κατάλαβες. Τελικά δεν πιάνετε Pokemon. Ωραία. Να σου πω κάτι. Βασικά κάνω ένα βίντεο για το YouTube και λέω τα σχόλια που μου λένε από κάτω. Δεν σου πειράζει, έτσι, trolling και καλά. Οκ. Κορίτσια, να σου ρωτήσω κάτι. Έχετε ένα σφυρί? Για να σπάσω το πάγο, γι' αυτό. Ξέρετε τι ήθελα να σας πω? Ότι είστε σαν τον ήλιο. Δηλαδή δεν βλέπεστε. Ωραία. Πλάκα σας κάνω. Πώς σας λένε? Μπορείς να το πεις. Εμένα μια κοπέλα που κάτσε το... Α, ναι. Άμα θες να φύγεις, φύγε. Δεν σε κρατάει κανείς. Κατάλαβες. Δεν θέλετε? Όχι. Οκ. Θα φύγω με την καρδιά μου ραγισμένη. Βασικά να σου πω κάτι. Πλάκα σου κάνω. Ουσιαστικά λέω τα comment που μου λένε στα βίντεο μου. Τραβάω ένα βίντεο για το YouTube που είναι ο φίλος Βική. Και αυτό, ουσιαστικά τρολάρω λέγοντας τα comments μου. Δεν σου πειράζει να είσαι στο βίντεο, έτσι? Ναι, δεν είμαι τόσο περίεργος. Τελικά να το βάλω ή όχι? Δεν ξέρω εγώ τι Οκ. Μου λένε να σηκωθείς να φύγεις γιατί δεν σε συμπαθούνε. Εντάξει. Δεν πίνω χόρτο, δεν πίνω σέο, πίνω το κριτικό, το χόρτο, το ωραίο. Εσείς πίνετε? Εντάξει. Πού και πού. Πού και πού, Τι παίρνετε? Αλβανό? Γιατί? Απλά ρωτάω ρε φίλε, να δω ξέρεις τι είδος κάνω. Δεν είναι καλό ρε φίλε αυτό, το ξέρετε. Κριτικό να παίρνετε πάντα. Κριτικό παίρνω. Θέλετε μήπως σας δώσω, έχω λίγο... Όχι, όχι, Μιγάλη, να είσαι καλά. Ένα G έχω ρε. Όχι, δεν πειράζει, να είσαι καλά. Καλά, οκ αδερφέ, σε ευχαριστώ. Βασικά, κάνα βίντεο για το YouTube και λέω τα σχόλια που μου λένε. Τα σχόλια βασικά που μου λένε οι subscribers μου. Και ένας μου έχει πει να πω αυτό το κριτικό, το χόρτο τη μαλακιά, γι' αυτό σας το είπα. Σας πειράζει να είστε στο βίντεο? Όχι, δεν είμαστε. Ωραία, σε ευχαριστώ. Να είσαι καλά. Συγγνώμη, έχω χαθεί τελείως. Ψάχνω τον αριθμό σου. Ψάχνω τον αριθμό σου, θα μου το δώσεις? πρόκειται να σε δώσω. Oh shit, γιατί? Γιατί δεν είναι ο αριθμός έτσι? Καλά κάνεις, καλά κάνεις. Ξέρεις τι, μόλις σε είδα, λέω αυτή είναι σαν τον ήλιο ρε φίλε. Δεν βλέπετε. Ναι, ας πω το Τι κάνεις, ήρθες για ψωνιά? Όχι, φυσικά περιμένω να έρθουμε να πάμε. Α, ναι. Και πού θα πας, διακοπές? Σπίτι. Θα πας διακοπές φέτος γενικά? Όχι. Α, απλά ήθελα να σου πω, ξέρεις, αν πας, εγώ μπορώ να γίνω η βαλίτσα σου. Και να με πάρεις παντού όπου γουστάρεις. Πάντως, αν ενδιαφέρεσαι, έχω ένα Pokemon στο σπίτι μου, μπορείς να έρθεις να το πιάσεις. Δεν. Συγκεκριμένα ο Venus. Ξέρεις ποιος είναι αυτός, Όχι. Είναι το φίδι.